από την Νομαρχιακή Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ. Καλημερίζω τον κύριο Λάμπρο Αντωνόπουλο. Τι κάνετε, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα σε όλους. Λοιπόν, ξεκινάτε. Ακούσατε τον πρόλογο. Εσείς πάτε στα υπόλοιπα, κύριε Αντωνόπουλε. Βεβαίως, ο Νίκος Ανδρουλάκης, ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, θα είναι στο Ηράκλειο σήμερα με αφορμή την κοπή της Λουχανιάκης Πίτας, Νομαρχιακής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ, το απόγευμα. Τώρα δεν ξέρω, να σας πω κάτι, μισό λεπτό, να σας πω, να σας παρακαλέσω, να σας ζητήσω το εξής. Είτε είσαστε σε χώρο που δεν περνάει πολύ καλά το σήμα του κινητού τηλεφώνου, είτε ενδεχόμενα αν είσαστε σε σταθερό τηλέφωνο μακριά από τη βάση σας, δεν ξέρω, αλλά την ώρα που μας μιλάτε ή έχετε hands-free και χρησιμοποιείτε, αλλά την ώρα που μας μιλάτε χάνεται η φωνή σας και δεν ξέρουμε τι είναι αυτό που μας λέτε. Οπότε θα πρέπει και να μας βοηθήσετε εσείς, γιατί και εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε. Τώρα με ακούτε καλύτερα. Έτσι, μπράβο, ναι. Σας ευχαριστώ πολύ, για να σας ακούει και ο κόσμος. Βεβαίως. Έλεγα λοιπόν ότι ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο Νίκος Ανδρουλάκης, θα είναι σήμερα στο Ηράκλειο. Θα παραστεί στην κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας της Νομαρχιακής Επιτροπής το απόγευμα στις 8 στο κέντρο δεξιώσεων Κουρίτες. Και προφανώς στο πλαίσιο της επίσκεψης του Προέδρου στο Ηράκλειο έχει κανονιστεί μια συνάντηση με τον αγροτικό κόσμο του Ηρακλείου. Έχουμε κάνει ένα κάλεσμα στους εκπροσώπους των αγροτών σήμερα το μεσημέρι στις 12.30 στα γραφεία της Ένωσης, με σκοπό να καταγράψουμε, να ακούσουμε και να καταγράψουμε τα προβλήματα των αγροτών στην Κρήτη, να καταθέσουμε τις προτάσεις του ΠΑΣΟΚ και προφανώς να συνδιαμορφώσουμε από κοινού το πλαίσιο το οποίο θα κινηθεί το ΠΑΣΟΚ το επόμενο διάστημα στην πρότασή του για το αγροτικό τομέα. Είμαστε ευχαριστημένοι από την απήχηση που έχει το σημερινό κάλεσμα. Εκτιμούμε ότι υπάρχει αρκετή συμμετοχή και είναι μια απόδειξη ότι το ΠΑΣΟΚ στηρίζει, όπως στήριζε πάντα, τον αγροτικό κόσμο, ιδιαίτερα του Ηρακλείου και της Κρήτης, και ο πρόεδρος θέλει ο ίδιος να συζητήσει μαζί τους. Είναι παγκρίτιο το κάλεσμα, όπως αντιλαμβάνομαι και όπως υπόθηκε στην αρχή? Είναι σε επίπεδο Ηρακλείου. Προφανώς όμως ότι έχουν ενημερωθεί και σύλλογοι και εκπρόσωποι αγροτών από όλη την Κρήτη που θέλουν να παραστούν και προφανώς και είναι πρόσδεκτοι. Ωραία. Σε επίπεδο Ηρακλείου, τα προβλήματα τα οποία είναι γνωστά, τα προβλήματα τα οποία είναι διαχρονικά, υπάρχουν οι συγκεκριμένες θέσεις από τη δική σας την πλευρά, αλλά ακούσατε πριν από λίγο να λέω αυτό το οποίο είναι, επαναλαμβάνω, αυτό το οποίο έλεγε ο κύριος Σταυριανουδάκης από τα Χανιά πριν από λίγο, γι' αυτό και συνεχίζουν τις κινητοποίησεις οι αγρότες, ότι ξέρετε, μιλάνε ακόμα και για την αναθεώρηση της κοινής αγροτικής πολιτικής, αλλά αυτό δεν φαίνεται να είναι και τόσο αληθινό, γιατί είναι εκείνη η οποίοι ψήφισαν την κοινή αγροτική πολιτική, τι διάλογο να κάνει ουσιαστικά όταν αυτός ο διάλογος στηρίζεται πάνω σε μια υπογραφή που έχουν βάλει και ουσιαστικά αυτή η υπογραφή βάνει την ταφόπλακα στον πρωτογενή τομέα. Εδώ είναι το μεγάλο ζητούμενο. Αν υπάρχουν περιθώρια και αν το επόμενο έτος ως έτος γέφυρα θα μπορεί να αποδώσει, γιατί είναι δύσπιστοι πλέον οι αγρότες με την πολιτική όλων σας, κύριε Αντωνόπουλε, και από το ΠΑΣΟΚ και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΣΥΡΙΖΑ, με ποιο τρόπο προασπίζεται τα δικά τους τα δικαιώματα. Είναι λοιπόν ένα μεγάλο ζητούμενο αυτό. Προφανώς, και υπάρχουν τεράστια περιθώρια να διορθώσουμε τις αστοχίες που μπορούν να υπάρχουν και στη νέα ΚΑΠ, αλλά και σε εθνικό επίπεδο, όχι μόνο σε ευρωπαϊκό, να πάρουμε τα κατάλληλα μέτρα, ούτως ώστε να στηριχθεί ο αγρότης και ο αγροτικός τομέας στη χώρα που τόσο έχουμε ανάγκη. Όταν μιλάμε για μια επαναδιαπραγμάτευση του οδικού σχεδίου της κοινής ευρωπαϊκής πολιτικής, με απλοποίηση ουσιαστικά οικολογικών σχημάτων και προσαρμογή τους στις ανάγκες της ελληνικής υπαίθρου, ώστε οι ωφελούμενοι να είναι πραγματικά οι πραγματικοί αγρότες. Μιλάμε για δημιουργία ενεργειακών κοινοτήτων σε αγροτικές περιοχές και για μηδενισμό ουσιαστικά του κόστους ενέργειας. Μιλάμε για κατάρρευση του εθνικού φόρου κατανάλωσης στο αγροτικό πετρέλαιο. Μιλάμε για αναθεώρηση του κανονισμού του ΕΛΓΑ για να είναι πιο δίκαιες και πιο σωστές οι αποζημιώσεις. Μιλάμε για προστασία της αγροτικής γης από τις κερδοσκοπικές πρακτικές των τραπεζών και των ξένων funds που έχουν αγοράσει με ξεφτελιστικά αντίτιμα τα δάνεια των αγροτών, και προφανώς θα υπάρξει μια μηδενική ανοχή σε πρακτικές παράνομων ελληνοποιήσεων προϊόντων. Δηλαδή είναι πράγματα και μια σειρά άλλων μέτρων που συζητάει το ΠΑΣΟΚ και καταθέτει, πράγματα τα οποία μπορούν να γίνουν. Δεν χρειάζεται, δεν ισχύει αυτό που λέμε ότι η κοινή αγροτική πολιτική είναι αυτή και δεν υπάρχει κανένα περιθώριο, τόσο σε ευρωπαϊκό
όσο και σε εθνικό επίπεδο μπορεί να γίνουν πολλά πράγματα που να στηρίξουν τους πραγματικούς αγρότες που τόσο τους έχει ανάγκη η χώρα. Άρα λοιπόν λέτε και τους απαντάτε πάνω σε αυτό το οποίο ισχυρίζονται, ότι μάλλον κοινή πολιτική θέση είναι να συρρυκνωθεί ο πρωτογενής τομέας, ότι δεν είναι δική σας πολιτική, αντιθέτως εσείς επιλέγετε κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό. Προφανώς και επιλέγουμε κάτι άλλο και κάτι διαφορετικό, και δυστυχώς η κυβέρνηση αποδεικνύει ότι με τον τρόπο που πολιτεύεται και με τον τρόπο που αντιμετωπίζει τους αγρότες της χώρας δεν έχει διάθεση να στηρίξει τον πρωτογενή τομέα. Και είναι οξύμορο να λέμε ότι η κυβέρνηση κάνει κινήσεις το τελευταίο διάστημα ή ενισχύει τους αγρότες μόνο και μόνο όταν φτάσαν στο σημείο τα τρακτέρ και τα μπλόκα να κλείσουν τις εθνικές οδούς. Δεν χρειάζεται να φτάσουμε σε αυτό το σημείο για να κατέβει ο υπουργός ή ο πρωθυπουργός να συζητήσει με τους αγρότες και να δώσει κάποια ημίμετρα ως λύσεις κατά την άποψή μας. Θα πρέπει να υπάρχει ένας σοβαρός σχεδιασμός, ο οποίος δεν υπήρχε τα τελευταία χρόνια, δεν υπάρχει το τελευταίο διάστημα, και μόνο όταν φτάνουμε σε σημείο των μεγάλων κινητοποιήσεων να σύψουμε πάνω στα προβλήματα των αγροδών. Όχι ότι εσείς δεν έχετε ζήσει ως ΠΑΣΟΚ μεγάλα αγροτικά συλλαλητήρια. Προφανώς και έχουμε ζήσει, αλλά μην ξεχνάμε ότι οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ ήταν αυτές οι οποίες έφεραν τη μεγάλη ανάπτυξη στον αγροτικό τομέα. Οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ ήταν αυτές οι οποίες μη έβαλαν τη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση με τα παραδοσιακά δικαιώματα των παραδοσιακών, των παλαιών χώρων, και κατάφεραν να αποσπάσουμε τις ενισχύσεις, τις αγροτικές επιδοτήσεις που όλα αυτά τα χρόνια στήριζαν και στηρίζουν τον πρωτογενή τομέα. Και δεν είναι δυνατόν να πούμε ότι οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ δεν έχουν στηρίξει διαχρονικά τον αγροτικό τομέα στη χώρα. Κύριε Αντωνόπουλε, εκτός από τη συνάντηση με τους αγρότες στα γραφεία της Ένωσης Ηρακλείου 12:30 το μεσημέρι, την κοπή της πίτας της Νομαρχιακής Επιτροπής, μήπως στην πορεία της ημέρας ή σε άλλη ημέρα υπάρχουν και άλλα προγραμματισμένα ραντεβού με τον κύριο Ανδρουλάκη, με τοπικούς φορείς? Όχι, δεν υπάρχει κάτι προγραμματισμένο. Ο κύριος Ανδρουλάκης έρχεται τώρα το πρωί στο Ηράκλειο, οπότε θα είναι η συνάντηση το μεσημέρι και το απόγευμα θα είναι η πίτα μας. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Αυτά από την Νομαρχιακή Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Ανδρουλάκη.